η συνέχεια από το 99 Nights in the Forest. Πάμε τώρα σπίτι μας γιατί λέει You'll be attacked tonight. Είναι βράδυ, είναι ακριβώς η συνέχεια από το προηγούμενο βίντεο. Θέλει wolf pet. Ωραία. Πρέπει να πάμε σπίτι μας όμως. Skip. Πρέπει να φάμε γιατί πεινάμε. Πεινάμε παιδιά και λέει you'll be attacked. Θα έρθουν κάποιοι και πρέπει να τους πολεμήσουμε. Έχουμε στο revolver 3 σφαίρες μόνο. Και το τέρας, να το. Να και αυτή. Παιδιά, πεθάναμε. Αυτή ήταν η σειρά. Κάπου εδώ τελείωσε το day 11. Αυτή ήταν η σειρά. Κάπου εδώ φτάνει στο τέλος της. Οπότε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!